Αγαπητές φίλες και φίλοι της Στοικής Φιλοσοφίας, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο διαφορετικό από τα άλλα. Σήμερα θα κάτσω μπροστά στην κάμερα και με τη βοήθεια των δύο φίλων εδώ, του Ηλία και του Ελπίνορα, θα σας πω 25 αρετές απ' έξω και κάποια λόγια για κάθε μία από αυτές. Αυτά σαν εισαγωγή, πάμε κατευθείαν στο θέμα. Έτοιμος. Έτοιμος. Καρτερία. Καρτερία σημαίνει το να αποδεικνύεται κάποιος ισχυρός και ανθεκτικός, αλλά και να επιδείξει σταθερή αιμονή σε κάτι που ο ίδιος αξιολογεί ως σπουδαίο. Η αρετή της καρτερίας προϋποθέτει στόχο. Είναι ενεργητική, όχι παθητική υπομονή. Επίσης η καρτερία έχει σαν βασική προϋπόθεση να είναι επιλογή του ίδιου του ανθρώπου να επιδείξει καρτερία. Και πρέπει πάντα να προσπαθεί να πετύχει κάτι υψηλό. Έχουμε πει πολλές φορές πως οι φιλόσοφοι μας κατάλαβαν τη λειτουργία της φύσης, διδάχτηκαν από τη φύση, η οποία πάντων των διδαγμάτων κρατεί, και μελετώντας τον κόσμο πώς εξελίσσεται και συμπεριφέρεται, περιέγραψαν τις αρετές. Εγώ θα σου πω ένα απλό παράδειγμα που μπορεί να φανεί λίγο αστείο, αλλά ίσως να ταιριάζει στη συγκεκριμένη αρετή. Κάποιο πουλάκι που γεννάει αυγά δεν τα κλωσάει καρτερικά και με υπομονή? Δεν έχει στόχο? Απλά κάθεται έτσι? Όχι. Κάθεται εκεί υπομονετικά να κάνει τη δουλειά του. Αυτό λέγεται καρτερία. Και εμείς στο ανθρώπινο επίπεδο κάνουμε ανάλογα έργα. Που να έχουν να δώσουν κάτι δηλαδή, να είναι κάτι που θα πετύχουμε κάτι στο τέλος. Θα αποδώσει ο χρόνος μας και η υπομονή μας. Σύνεση. Σύνεση είναι ο σταθερός προσανατολισμός προς τρία πράγματα. Την ορθή αξιοθεσία, την εξέβρεση του εκάστοτε δεόντος, του τι πρέπει να γίνει δηλαδή, και την ιεράρχηση των ποιοτήτων. Είναι πολύ σημαντικό να μπορούμε να ξεχωρίζουμε τις ποιότητες στη ζωή μας και να τις ιεραρχούμε. Δεν είναι όλα ίδια και δεν πρέπει να τα βλέπουμε ως ίδια και ίσα, γιατί έτσι διαπράττουμε και αδικία. Σε αυτό μας βοηθάει η αρετή της συνέσεως. Ευψυχία. Ευψυχία σημαίνει το θάρρος από την εσωτερική ισορροπία και ελευθερία, το ισχυρό φρόνημα που πηγάζει από την σταθερή ψυχική και ηθική ικανοποίηση από τον εαυτό. Οι αρετές οπλίζουν τον άνθρωπο, τον κάνουν εύψυχο και έτσι μπορεί να σταθεί όρθιος στη ζωή και όχι ορθωμένος. Πρέπει λοιπόν από κάπου να αντλούμε δύναμη. Και η βασική πηγή δύναμη του ενάρετου ανθρώπου είναι ο ίδιος του εαυτός. Και για να είναι δυνατός κάποιος πρέπει να έχει μέσα του ισορροπία και ελευθερία. Φιλοπονία. Καταρχήν να πούμε ότι η λέξη πόνος στα αρχαία σημαίνει και κόπος και μόχθος και πόλεμος. Έχει πολυσημεία αυτή η λέξη. Στην προκειμένη περίπτωση είναι αρετή και είναι η μόνιμη εργατικότητα, η οποία μέσω της επιμέλειας, του ζήλου και της σταθερότητας του υποκειμένου επιδιώκει την επίτευξη υψηλών στόχων άνευ υλικού ενδιαφέροντος. Είναι πολύ σημαντικό να μην εμπλέκεται η ύλη όταν μιλάμε για αρετές και να μην φιλοπονούμε για κάτι που θα πάρουμε ως αντάλλαγμα στον υλικό κόσμο. Η φιλοπονία έχει πάντα σκοπό τις μεγάλες ιδέες, αλλά και τους στόχους που κάνουν τον άνθρωπο καλύτερο. Θα σας πω ένα παράδειγμα ιστορικό, ανθρώπου με φιλοπονία και που έφτασε. Όλοι ξέρουμε ότι ο Ρήτορας Δημοσθένης γεννήθηκε με τραυλισμό και αδυναμία σωματική και επειδή ήθελε πάρα πολύ να γίνει ρήτορας, από μικρό παιδί πήγαινε μπροστά στη θάλασσα και έχοντας μικρά χαλίκια στο στόμα συνήθιζε να απαγγέλει και να κάνει ότι μιλάει στον κόσμο ώστε να ξεπεράσει τα προβλήματά του και να φτάσει να γίνει ο Δημοσθένης ο καλύτερος ρήτορας του κόσμου. Αυτό είναι άνευ υλικού ενδιαφέροντος και είναι κλασικό ιστορικό παράδειγμα ανδρός με φιλοπονία. Ανδρεία. Η ανδρεία είναι αρετή του θυμοειδούς και συνοψίζεται στην ικανότητα ή στο ηθικό σθένος να αντιμετωπίζει κάποιος και να υπομένει τα δυσάρεστα πράγματα. Αυτά που λέμε τα δεινά της ζωής. Η ανδρεία δεν είναι ανδρική αρετή, είναι ανθρώπινη αρετή. Σκεφτείτε ότι για έναν άνθρωπο που του πάνε όλα καλά,
και έχει μια στρωτή ζωή, δεν χρειάζεται να επιδείξει Ανδρεία για κάτι. Τι θα γίνει όμως σε περίπτωση που έρθει κάποια αναποδιά και κάποιο πρόβλημα? Αυτό μπορεί να δείξει τον καθένα μας. Είτε είναι άντρας, είτε γυναίκα, είτε παιδί, είτε γέρος. Δεν έχει σημασία. Το να σταθείς με αξιοπρέπεια και να αντιμετωπίσεις το πρόβλημα χωρίς να πουλήσεις, να προδώσεις και να φέρεις τον εαυτό σου σε δύσκολη θέση κάνοντας πράγματα που δεν θέλεις και σε υποτιμούν και να τα βγάλεις πέρα στη δύσκολη στιγμή, αυτό είναι Ανδρεία. Μεγαλοδορία. Μεγαλοδορία είναι η μίμηση των θεών και της φύσης ως προς τη χαριστικότητά τους. Δηλαδή, ως προς το ότι προσφέρουν δίχως να ζητούν τίποτε ως αντάλλαγμα εκτός από ένα πράγμα. Την συνειδητή εναρμόνιση των θνητών, των ωφελουμένων από τα δώρα τους, για εμάς μιλάμε τώρα, με τους αιώνιους νόμους. Γιατί? Η φύση, για να μπορεί να δίνει, πρέπει να τη σεβόμαστε, ώστε να μπορεί και αυτή με τη σειρά της να λειτουργεί. Αν αρχίσουμε και την καταστρέφουμε, τότε θα πάψει να είναι μεγαλόδοροι μαζί μας. Και είναι λογικό. Το ίδιο και οι θεοί. Απαιτούν και θέλουν το σεβασμό μας. Αν το κατεβάσουμε αυτό σαν παράδειγμα στις ανθρώπινες κοινωνίες, ο μεγαλόδωρος άνθρωπος τι θέλει? Εφόσον είναι μεγαλόδωρος και προσφέρει, ζητά το σεβασμό. Και ζητά από αυτούς που ωφελούνται από τη μεγαλοδωρία του να σεβαστούν τους κοινωνικούς νόμους και τους κανόνες. Δεν μπορεί να παίρνεις και να καταστρέφεις, αλλιώς θα κλείσει η πόρτα της μεγαλοδωρίας για σένα. Δεν θα πάψει ο άλλος να είναι μεγαλόδωρος, απλά σε σένα δεν θα δίνει. Γιατί απλά δεν σεβάστηκες τη μεγαλοδωρία του. Αρμονία. Αρμονία είναι η διαρκής εναρμόνιση του βίου των θνητών με τους αιώνιους νόμους που συνέχουν την σφαίρα των αιωνίων πραγμάτων και συνδέεται με τη μεγαλοδωρία. Εάν σεβαστούμε και εναρμονιστούμε με τη φύση, γιατί η πρώτη επιλογή της αρμονίας είναι η αρμονία με τη φύση του ανθρώπου, τότε θα έχουμε και τα ωφέλη από τη φύση και γενικότερα από τον κόσμο. Προϋποθέτει λοιπόν εναρμόνιση. Ευσέβεια. Η ευσέβεια είναι η καλή συναίσθηση των υποχρεώσεων του ανθρώπου, αλλά και της συλλογικότητας στην οποία ο οργανικός ανήκει. Ανήκουμε σε κάποιον οίκο, γένος, σε κάποια πόλη, σε κάποιο έθνος. Όπου λέμε στη φιλοσοφία, όπου βλέπουμε τη λέξη καλή ή καλός, εννοούμε λογική ή λογικός. Άρα λοιπόν είναι η καλή συναίσθηση, η λογική συναίσθηση των υποχρεώσεων. Κάθε άνθρωπος, όπως και κάθε συλλογικότητα, έχει κάποιες υποχρεώσεις. Το να τις αναγνωρίζει αυτές τις υποχρεώσεις και να τις εξυπηρετεί και να σέβεται, αυτό είναι ευσέβεια. Εάν νομίζεις ότι είσαι άριζος ή δεν έχεις υποχρεώσεις και έχεις μόνο δικαιώματα, είσαι ασεβής. Άρα λοιπόν, τι είναι η ευσέβεια? Το να αναγνωρίζουμε και να δεχόμαστε τις υποχρεώσεις μας. Δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη είναι η τήρηση και η αντικειμενική και αμερόληπτη εφαρμογή των νόμων, θεϊκών ή ανθρωπίνων, η απουσία αδικίας και η κατανομή στον καθένα εκείνο που το αξίζει. Θα ξεκινήσω από το τελευταίο. Ακούγεται σαν να πρόκειται να τιμωρήσουμε κάποιον. Θα σου δώσω ό,τι σου αξίζει. Ναι, είναι και αυτό, αλλά είναι και το άλλο. Για να είμαστε δίκαιοι, πρέπει όχι μόνο να αποδίδουμε τα αρνητικά, αλλά να αποδίδουμε και τα θετικά. Όταν υπάρχει κάποιος άξιος άνθρωπος, οφείλουμε να του ανταποδίδουμε τις ευχαριστίες μας και την ευγνωμοσύνη μας. Τότε είμαστε πραγματικά δίκαιοι και όχι υποκριτές. Τώρα, στην περίπτωση που έρθει σε σύγκριση ο άνθρωπος και κληθεί να διαλέξει ανάμεσα στον ανθρώπινο νόμο και στο θεϊκό νόμο, πρέπει πάντα να επιλέγει το θεϊκό. Θα δώσω δύο παραδείγματα. Υπάρχει το θετό δίκαιο και το θεϊκό, έτσι, το μόνιμο, το αθάνατο, το συμπαντικό. Οι τραγωδίες στην αρχαία Ελλάδα είχαν σαν σκοπό να διδάξουν. Και έκαναν ακριβώς αυτό. Έπλαθαν τα ήθη τα οποία δημιούργησαν το έθνος και έτσι έγινε το έθνος. Ο κοινός τρόπος αντίληψης, συμπεριφοράς και κατανόησης του κόσμου. Το 441 ο Σοφοκλής δίδαξε την τραγωδία Αντιγόνη,
Το βασικό αντικείμενο της τραγωδίας αυτής είναι το άταφο σώμα του Πολυνίκη, ο οποίος στράφηκε εναντίον της Θήβας, και ο βασιλιάς της Θήβας, ο Κρέοντας, επειδή υπήρχε νόμος θετός από τους ανθρώπους ότι όποιος στρέφεται κατά της Θήβας δεν θάβεται, απαγόρευσε την ταφή του σώματος. Κάτι εντελώς απαράδεκτο για τα ήθη της εποχής και ακόμα και σήμερα. Δεν πρέπει να μένουν άταφα τα σώματα. Έτσι λοιπόν η Αντιγόνη, η αδερφή του Πολυνίκη, ήρθε σε σύγκριση με τον εαυτό της και προτίμησε το θεϊκό δίκαιο, το αιώνιο δίκαιο, και έθαψε τον αδερφό της. Τον σκέπασε με χώμα. Αυτό όταν το αντιλήφθηκε ο Κρέοντας, διέταξε να τιμωρηθεί η Αντιγόνη. Γιατί και ο Κρέοντας, ας μην τα βλέπουμε τα πράγματα με φανατισμό, ήταν και αυτός ένα τραγικό πρόσωπο. Τη συνέλαβε, την έκλεισε κάπου και αυτή αυτοκτόνησε. Ο γιος του Κρέοντα, ο οποίος ήταν ερωτευμένος με την Αντιγόνη, ο Έμονας αν θυμάμαι καλά, μόλις το έμαθε αυτό, αυτοκτόνησε και αυτός. Και μόλις αυτοκτόνησε και ο γιος του Κρέοντα, αυτοκτόνησε και η Ευρυδίκη, η μητέρα του γιου του Κρέοντα. Βλέπουμε λοιπόν πως μια άδικη πράξη, πως ένας παραλογισμός στον κόσμο το δικό μας, τον θνητό, με το θετό δίκαιο, πώς μπορεί να φέρει τόσα κακά, μια απρονοησία ας πούμε, και πώς στο τέλος γυρίζει εναντίον μας. Φυσικά και ο Κρέοντας κατάλαβε το λάθος, τώρα ήταν πλέον αργά. Αυτά μας δίδασκαν οι αρχαίοι Έλληνες και πάντα έφεραν τους ανθρώπους στα εσωτερικά εκείνα διλήμματα που μας βοηθάνε να γνωρίσουμε και τον εαυτό μας, αλλά και μας διδάσκουν τι πρέπει να κάνουμε, γιατί μας έδειχναν και λίγο παραπέρα τι θα συμβεί. Άλλο ένα παράδειγμα που έχει διαπραχθεί μια αδικία, είναι κάτι σύγχρονο που το ζήσαμε και εμείς και το ζούμε ακόμα, είναι αυτό με την ιστορία της Μακεδονίας. Το όνομα Μακεδονία δεν είναι απλά μια λέξη που τη δίνεις. Πίσω από αυτό κρύβονται αιώνες ιστορίας, με εκατομμύρια ανθρώπους που κόπιασαν, θυσιάστηκαν, μάτωσαν, ονειρεύτηκαν, προσπάθησαν, οραματίστηκαν και έδωσαν αξία ιερή πλέον και καθιέρωσαν το όνομα Μακεδονία. Αυτό δεν το δίνεις έτσι άντε επειδή σου ήρθε στη δικιά σου ζωή, στο δικό σου φάσμα. Είναι κάτι που ξεπερνάει τον άνθρωπο και το θετό δίκαιο. Επίσης το όνομα Μακεδονία είναι αναπόσπαστο κομμάτι της εθνικής μας ταυτότητας. Άρα λοιπόν το να προδώσεις εσύ το όνομα αυτό και να το δώσεις σε άλλους είναι σαν να προδίδεις το έθνος. Σαν να αποκόβεις κομμάτι της εθνικής ταυτότητας και να το δίνεις αλλού. Όπως δώσαμε κατά το παρελθόν και το κάνουν φέτα-φέτα, τους Πόντιους, δεν πειράζει Πόντιοι είναι, Μακεδόνες είναι, Κύπροι είναι και σιγά σιγά κόβουν την ταυτότητά μας. Στην ουσία αυτό είναι χτύπημα κατά του θεϊκού δικαίου. Δεν έχει κανένας δικαίωμα να κάνει αυτό το πράγμα και βγήκε και ένα θετικό μήνυμα από την όλη ιστορία, γιατί είδαμε ότι ο ελληνικός λαός είναι συνδεδεμένος ακόμα με υψηλές έννοιες, αναγνωρίζει ιερότητα στους προγόνους και στην πατρίδα, με εξαίρεση φυσικά τους άθεους, οι οποίοι είναι το πρόβλημα αυτή τη στιγμή το βασικό στην Ελλάδα. Επόμενο. Παρησία. Παρησία σημαίνει το να εκφράζεσαι δίχως φόβους και αναστολές, με θάρρος, ειλικρίνεια και κυρίως με ευθύτητα. Το πιο ισχυρό παράδειγμα ανθρώπου με παρησία που έμεινε στην ιστορία είναι αυτό του Σωκράτους, ο οποίος, προκειμένου να μην απαρνηθεί τις θέσεις του, προτίμησε να πιει το κόνιο. Στάθηκε με παρησία λοιπόν μπροστά στους δικαστές και είπε ότι αυτό πιστεύω, αυτό πρέπει να γίνει, αυτός είμαι, δεν το αλλάζω και εσείς κάντε ό,τι θέλετε. Αυτό είναι το πιο δυνατό παράδειγμα. Εγκράτεια. Εγκράτεια είναι η αυτοσυγκράτηση που μας κάνει ικανούς να είμαστε κύριοι, κυρίαρχοι δηλαδή, και όχι δούλοι των απολαύσεων ή συμπεριφορών μας. Η αυτοσυγκράτηση, η εγκράτεια ξεκινάει από μέσα μας. Είναι λογική απόφαση. Δεν έρχεται απ' έξω μαζί με απειλές και τιμωρίες και ξέρω εγώ τι. Επίσης η εγκράτεια δεν επιτίθεται στην απόλαυση. Ίσα ίσα εγγυάται την καλύτερη απόλαυση. Γιατί
Χάρη στην εγκράτεια, την αυτοσυγκράτηση δηλαδή, αποφεύγεται ο κορεσμός και η έλλειψη. Και χάρη στην εγκράτεια ελέγχουμε τις συμπεριφορές μας και δεν πέφτουμε στο ζωώδες, γιατί πολλές φορές νευριάζουμε, θυμώνουμε και θέλουμε τον άλλον που έχουμε απέναντί μας να τον βρίσουμε, να τον χτυπήσουμε. Όμως εκεί επεμβαίνει η αυτοσυγκράτηση και εγγυάται μια καλύτερη συμπεριφορά. Η εγκράτεια είναι θεμελιώδης αρετή, γιατί εγγυάται καλύτερη απόλαυση και πολιτισμένη ζωή. Όποιος δεν έχει εγκράτεια πέφτει στο ζώδες. Φιλότητα, φιλία. Φιλότητα, φιλία. Είναι η ικανότητα για έναν ελεύθερο ψυχικό σύνδεσμο μεταξύ δύο ή περισσότερων προσώπων με αμοιβαίο σεβασμό, αφοσίωση, εκτίμηση, κατανόηση και εμπιστοσύνη. Νομίζω ότι ο ορισμός μιλάει από μόνος του. Ελεύθερος ψυχικός σύνδεσμος, ούτε συμφέρον ούτε τίποτα. Και να πω κάτι για τη φιλία, κάτι που μου ήρθε τώρα, ότι η φιλία υφίσταται, η πραγματική φιλία, μόνο μεταξύ ίσων από πλευράς ποιοτικού επίπεδου, αλλά και κοινωνικών συμβάσεων. Δεν μπορεί, ας πούμε, να θεωρείται φίλος και να στιεύεται το ίδιο ένας στρατηγός με έναν στρατιώτη ή ένας ενάρετος με έναν φαύλο. Δεν μπορεί ποτέ να γίνουν φίλοι. Γιατί όταν ο φαύλος πει στον ενάρετο «Πες ψέματα για μένα να δω τι φίλος είσαι, να με βοηθήσεις», εκεί τι θα γίνει? Εκεί αναγκαστικά δεν υπάρχει φιλία. Οπότε πρέπει εκ των προτέρων να ξέρουμε με ποιους μπορούμε να είμαστε φίλοι και να μην τους μπερδεύουμε με τους συνδιασκεδάζοντες ή τους απλούς γνωστούς. Μπορεί να περνάς καλά με έναν, δεν σημαίνει όμως ότι κάνει και για φίλος σου. Θαραλεώτης. Θαραλεώτης είναι η πεποίθηση πως τον ενάρετο άνθρωπο τίποτε το τρομακτικό δεν μπορεί να τον καταβάλει. Γιατί, πρόσεξε, τον ενάρετο άνθρωπο, ένας που κατέχεται από αρετές και αντλεί δύναμη από μέσα του, από τι μπορεί να φοβηθεί? Ένας ενάρετος άνθρωπος, το μόνο που μπορεί να πάθει, σαν κακό ας πούμε να τον βρει, το μόνο που μπορεί να τον τρομάζει, είναι να τον χάσει την αρετή του. Όμως αυτό είναι πάντα στο χέρι του. Γιατί, όπως λέγανε και οι φιλόσοφοι, κανείς δεν μπορεί να σε αναγκάσει να πεις ψέματα ή να κλέψεις. Άρα λοιπόν, εφόσον εσύ έχεις τον τελευταίο λόγο στις πράξεις σου, δεν μπορεί τίποτα το εξωτερικό, όσο τρομακτικό και να φαίνεται, να σε βλάψει. Στην ουσία είναι αδιάφορο. Εφταξία. Εφταξία είναι η καλή, η λογική δηλαδή, οργάνωση των πραγμάτων και του εαυτού. Θυμηθείτε τι λέμε για τον κόσμο, εμείς οι Έλληνες, ότι ο κόσμος είναι έφτακτος και μόνος αρχιτέκτον της εσωτερικής του τάξεως. Επειδή λοιπόν έχουμε ξαναπεί ότι είναι φυσική η θρησκεία μας, παύλα φιλοσοφία μας, μιμηθήκαμε εμείς τον κόσμο, την εφταξία του κόσμου, και είμαστε οι μόνοι αρχιτέκτονες της εσωτερικής μας τάξεως, κατά μίμηση του κόσμου και του εαυτού μας. Δηλαδή, φροντίζουμε μόνοι μας, χωρίς να περιμένουμε από κανέναν, να μας βάλει σε μια σειρά τις σκέψεις μας και τον ψυχισμό μας. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα εφταξίας, αν θες. Θα σου φανεί λίγο αστείο, αλλά είναι έγκυρο, είναι εντάξει. Στη δουλειά μου, εκεί στο ξενοδοχείο, έχουμε ένα διευθυντή, ο οποίος στο τμήμα του, στο οποίο ανήκω και εγώ, έχει περίπου 50-60 υφισταμένους. Είναι ένας καλοπροαίρετος άνθρωπος. Απ' την αρχή θέλει πάντα να εξυπηρετήσει και κάνει ό,τι μπορεί και μπλέκεται με πολλά πράγματα. Τα βλέπει πάντα με θετικό μάτι κλπ. Αλλά δεν μπορεί να τελειώσει τίποτα. Συνεχώς πελαγοδρομεί και ξεχνάει και αφήνει δουλειές στη μέση και έχουν όλοι παράπονο, αλλά δεν μπορεί να πει κανένας και τίποτα γιατί είναι και καλός άνθρωπος. Αυτός δεν είναι έφτακτος, δεν είναι καλά οργανωμένος. Πρόσεξε, δεν σημαίνει ότι είναι κακός. Απλά δημιουργεί άλλοτε προβλήματα με την αταξία που υπάρχει στο μυαλό του. Δεν έχει έφτακτο εαυτό, έχει ανάγκη από κάποιον να του λέει τι να κάνει. Αυτό το καλύπτει και το προσδιορίζει η αρετή της εφταξίας μέσα μας. Και είναι κάτι στο οποίο πρέπει να δουλέψουμε. Υπερηφάνεια. Άλλη μια παρεξηγημένη αρετή. Η υπερηφάνεια είναι η αναζήτηση της εσωτερικής πληρότητας μέσω της συνειδητοποίησης της προσωπικής αξίας
ή της άριστης ποιότητας κάποιου παραχθέντος έργου. Πώς αντλεί ο άνθρωπος εσωτερική πληρότητα? Έτσι άντε? Όχι. Μέσω της συνειδητοποίησης της προσωπικής αξίας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι προϋποθέτει αυτογνωσία και προϋποθέτει να έχεις δουλέψει με τον εαυτό σου, να αξίζεις. Και αν κάποιος είναι φαύλος, όσο και να μπορεί να κρύβεται από τους γύρω του, όταν βρεθεί μόνος του και κοιτάξει τον καθρέφτη, ξέρει αν είναι λεβέντης ή όχι. Και από εκεί ξέρει ότι δεν θα πάρει εσωτερική πληρότητα. Κάποιος όμως που τα έχει καλά με τον εαυτό του, αγωνίζεται και γίνεται κάθε μέρα όλο και καλύτερος, αυτός μπορεί να είναι υπερήφανος. Επίσης, η υπερηφάνεια μπορεί να προέρθει και από την άριστη ποιότητα κάποιου παραχθέντος έργου. Παραδείγματος χάρη, ένας αθλητής, ο οποίος πετυχαίνει στο στόχο του, ένας κολυμβητής για παράδειγμα, κερδίζει ένα χρυσό μετάλλιο, γεμίζει πληρότητα και είναι περήφανος για τον εαυτό του. Η υπερηφάνεια είναι πολύ βασική κοινωνική αρετή, γιατί κάνει τον άνθρωπο να ανακαλύπτει και να δημιουργεί νέα όρια ο περήφανος άνθρωπος και ο πετυχημένος. Και έτσι δείχνει στους άλλους ανθρώπους το δρόμο και πού μπορεί να φτάσουν. Εξελίσσεται η κοινωνία με την υπερηφάνεια. Και είναι βασικά προσωπική υπόθεση από την οποία μπορούν να επωφεληθούν και οι άλλοι, αρκεί να το δουν θετικά. Και δεν έχει να κάνει με το να μειώσεις κάποιον. Ο περήφανος άνθρωπος δεν έχει ανάγκη να μην είσαι εσύ καλά για να είναι περήφανος. Σου λέω: εγώ είμαι καλός στην κολύμβηση. Στο τρέξιμο μπορεί να μην είμαι. Εγώ είμαι περήφανος για την κολύμβηση. Δεν ενοχλεί κανέναν. Είναι ωραία αρετή και είναι καλή, κοινωνική και μην σας πω και βασική αρετή, ώστε να πετυχαίνονται οι άθλοι και ό,τι καταφέραμε να κάνουμε σαν λαός. Γιατί η υπερηφάνεια υπήρχε πίσω από όλα αυτά και είναι συνδεδεμένη η υπερηφάνεια με την έννοια της τιμής. Χριστότητα. Ποιος ήταν ο πολύ γνωστός Χριστός Αθηναίος πολίτης? Ο Φωκίων. Ο μεγάλος αυτός στρατηγός και πολιτικός. Και γιατί ήταν Χριστός? Γιατί έπρατε ωφελήμος και εντύμος με ευθύτητα και πραότητα. Προς ποιους? Προς τους συμπολίτες του. Είναι με λίγα λόγια αγαθοπραξία ως προς τους συνανθρώπους γύρω σου. Το να πράττεις δηλαδή με αγαθούς σκοπούς. Ευσυναλλαξία. Είναι η τιμιότητα ως προς τις συναλλαγές. Η ευσυναλλαξία είναι έμπρακτη δικαιοσύνη στην πράξη. Και απονέμονται δηλαδή τα αγαθά σωστά, δίκαια, αλλά και οι υπηρεσίες. Γιατί κάποιος που πληρώνει θέλει να λάβει κάτι πίσω ως αντάλλαγμα. Το να είναι και οι δύο μεριές εντάξει στα συμφωνηθέντα, αυτό είναι ευσυναλλαξία. Και θα σου πω και ένα παράδειγμα ευσυναλλαξίας που συμβαίνει τώρα στη Νέα Υόρκη, μου το έλεγε ο Κώστας προχθές. Υπάρχουν οι Άμις, μια κοινότητα Αμερικάνων που ζει εδώ στην Πενσιλβάνια, η οποία ζει με παραδοσιακό τρόπο και έρχονται 2 φορές τη βδομάδα στη Νέα Υόρκη και φέρνουν αγαθά που καλλιεργούν γεωργικά προϊόντα, κρέατα κλπ. Παίρνεις λοιπόν τηλέφωνο εκεί πέρα και λες: θέλω αυτό και αυτό και αυτό. Στα βάζουν σε ένα κουτί, κλειστό, δεν βλέπεις τι είναι μέσα, και εσύ τα λεφτά τα βάζεις σε ένα φάκελο, $100 ας πούμε, με το όνομά σου απ' έξω. Πας εκεί που συναντιόνται, λένε Κώστας. Φανίζει το Κώστας, φάκελος, κουτί, γεια σας. Χωρίς να ανοίξει κανένας τίποτα. Αυτό είναι ευσυναλλαξία. Ευσχημοσύνη. Ευσχημοσύνη. Είναι αρετή η ευσχημοσύνη? Και όμως είναι. Παρόλο που η λέξη μας λέει ότι είναι το καλό σχήμα, το όμορφος άνθρωπος. Αλλά επειδή οι αρετές πάντα έχουν να κάνουν με τον πνευματικό κόσμο, ποιος είναι εύσχημος και τι είναι η αρετή της ευσχημοσύνης όταν γίνει πνευματική? Είναι η χάρις, η αποπνεώμενη ευπρέπεια και η λεπτότητα. Είναι αυτό που λέμε οι καλοί τρόποι συμπεριφοράς, η αισθητική. Το τι άνθρωπος είσαι σαν άνθρωπος, πώς συμπεριφέρεσαι, πώς στέκεσαι. Μπορεί να είσαι εύσχημος, πανέμορφος, στην εικόνα, στην ύλη, αλλά να είσαι γαϊδούρης στη συμπεριφορά. Μπορεί να είσαι εύσχημος, αλλά να μην έχεις την αρετή της ευσχημοσύνης. Είναι πάντα στον πνευματικό κόσμο. Σοφροσύνη. Σοφροσύνη. Θα σου δώσω ένα πολύ μικρό ορισμό.
πίσω από τον οποίο όμως μπορεί να γραφτούν πολλά βιβλία. Σόφρον είναι αυτός που έχει ισορροπημένες επιθυμίες. Τι θα πει ισορροπημένες επιθυμίες, ποιος μπορεί να έχει ισορροπημένες επιθυμίες, πόσο πολύ λείπει αυτή η αρετή σήμερα. Με λίγα λόγια, η σοφροσύνη, η οποία είναι διανοητική αρετή και ελέγχει ταυτόχρονα τις ορμές του ανθρώπου, το πόσο θα επιθυμεί και τι θα επιθυμεί. Όχι να επιθυμεί χωρίς όρια, αλλά ούτε και καθόλου. Πρέπει να έχει ο άνθρωπος ισορροπημένες επιθυμίες. Αυτός που το καταφέρνει αυτό θεωρείται σόφρον. Ειλικρίνεια. Ειλικρίνεια, το να λες πάντοτε και ευθέως την αλήθεια. Αυτή είναι μια αρετή η οποία ταυτίζεται με τον Απόλλωνα, ο οποίος Απόλλων ήλιος, ο ήλιος μάλλον, τα καθιστά όλα φανερά, δίλα, ειλικρινά. Το φως δεν λέει ποτέ ψέματα. Άρα λοιπόν και εμείς καλούμαστε, μιμούμενοι τη φύση όπως έχουμε πει και τους θεούς, στα πλαίσια των ανθρωπίνων δυνατοτήτων, να είμαστε ειλικρινείς και φανεροί και να μιλάμε πάντα ανοιχτά και ελεύθερα, σαν τον ήλιο. Αγχήνια. Το να κατανοείς τα πράγματα ως αυτό που πραγματικά είναι. Χωρίς παραμορφωτικούς φακούς. Το να έχεις τη δύναμη να παραδεχτείς κάτι ότι είναι έτσι όπως είναι, ακόμα και αν δεν σε συμφέρει. Χρειάζεται δηλαδή και ανδρεία. Μπορώ να σου πω ένα παράδειγμα αγχήνιας, που πάλι μπορεί να ακουστεί περίεργο και αστείο, αλλά εντάξει, ας το πούμε. Παίζουν δύο ποδοσφαιρικές ομάδες. Εσύ υποστηρίζεις τη μία, η οποία χάνει. Και η άλλη που κερδίζει, κέρδισε επειδή έπαιξε καλύτερα. Μπορείς να το δεις αυτό? Αυτός που μπορεί να το δει αυτό, διακατέχεται από την αρετή της αγχήνιας. Ο άλλος που θα ψάξει να βρει τον κακό καιρό, το διαιτητή, το ένα, το άλλο, ξέρω εγώ, ήταν ματιασμένος ο ποδοσφαιριστής, αυτός έχει πρόβλημα. Δεν μπορεί να δει την πραγματικότητα, δεν μπορεί να την παραδεχτεί. Αυτός ζει στην κοσμάρα του που λέμε. Δεν έχει αγχήνια και έχει πιο πολύ βραδύνια. Ελευθεροφροσύνη. Ελευθεροφροσύνη είναι η μεταστροφή της φοράς του νοός προς την ελευθεροπρέπεια. Και αναφέρεται δηλαδή το να μπορεί να σκέφτεται ο άνθρωπος δίχως φανατισμό και δίχως, τι έχω βάλει και σημειώσεις, Προκαταλήψεις. δίχως προκαταλήψεις. Σχετίζεται με την αγχήνια. Αλλά η ελευθεροφροσύνη αναφέρεται κυρίως στην πνευματική ελευθερία, όχι στην ηλική ελευθερία, έτσι. Ο άνθρωπος ο οποίος δεσμεύεται από πάθη, αδυναμίες, φανατισμούς, προκαταλήψεις, ιδεολειψίες, δεν είναι ελεύθερος που? Στο μυαλό. Και υποφέρει όπως και ένας άνθρωπος υποφέρει που είναι δεμένος στα χέρια. Μπορεί να είσαι ελεύθερος, μπορεί να έχεις αξιώματα, αλλά το μυαλό σου να μην σου επιτρέπει να ζήσεις ελεύθερα. Φυσική. Η αρετή φυσική δεν είναι τίποτα άλλο από τον σεβασμό προς τη φύση. Ο ασκών τη φυσική αρετή δεν εναντιώνεται ποτέ στη φύση, αλλά και στην φύση του ως ανθρώπινο πλάσμα. Ο άνθρωπος που έχει την αρετή της φυσικής, για παράδειγμα, ποτέ δεν θα κάψει ένα δάσος για να κάνει κόπεδα. Και όσον αφορά την ανθρώπινη φύση, δεν σκέφτεται παραφύση, δεν λειτουργεί παραφύση και δεν επιθυμεί παραφύση. Άρα λοιπόν η αρετή της φυσικής μας εναρμονίζει με τη φύση μας, αλλά και με το όλον. Είναι πολύ θεμελιώδης αρετή και αυτή. Πολιτεία. Η αρετή πολιτεία είναι η αγαθοπραξία που κάνει ο κάθε άνθρωπος ως προς την συντεταγμένη κοινωνία. Σου θυμίζω τη φράση που λέμε συνήθως για ανθρώπους που έχουν πεθάνει και δεν είναι πια κοντά μας και λένε «ο βίος και η πολιτεία του τάδε». Δηλαδή ο βίος του, η προσωπική του ζωή και η πολιτεία του, τι έκανε στη δημόσια ζωή, προς την κοινωνία. Αυτή είναι η αρετή της πολιτείας. Και τέλος, πίστη. Πίστη. Για να δούμε τι είναι πραγματικά η πίστη. Είναι η εγγύηση, η τιμιότητα, είναι η αξιοπιστία, η σταθερότητα και η συνέπεια στην τήρηση των όρκων
και των συνθήκων. Αυτό είναι η πίστη. Το να είσαι δηλαδή εσύ έμπιστος, τίμιος, συνεπής. Η πίστη είναι κοινωνική και πολιτική αρετή, γιατί εγγυάται, είναι η συγκολητική εκείνη ουσία που εγγυάται την ένωση της κοινωνίας και του έθνους σε μια δύσκολη στιγμή. Ότι εμπιστευόμαστε ο ένας τον άλλον. Είσαι πιστός και είμαι πιστός. Το αντίθετο της πίστης είναι η προδοσία, όχι η απιστία. Είναι και η απιστία, αλλά πρωτίστως η προδοσία. Όταν χαθεί η πίστη ανάμεσα στους ανθρώπους, όπως έχει γίνει σήμερα, εύκολα θα προδώσουν, εύκολα θα πουλήσουν και πιο πολύ θα το κάνουν από φόβο, όχι μόνο για να αρπάξουν, γιατί σου λέει κάτσε να το κάνω εγώ τώρα και θα μου το κάνει ο άλλος μετά. Και είδαμε πόσο πολύ είχε κλονιστεί και είναι ακόμα η ελληνική κοινωνία από την έλλειψη αυτής της αρετής, τότε στην Επανάσταση του 1921, που ναι μεν ενωθήκανε για να διώξουν τον Τούρκο και τους Οθωμανούς, γιατί δεν πήγαινε άλλο, ο φόβος αν θες και η αγάπη για την ελευθερία τους ένωσε τότε, αλλά μόλις δημιουργήθηκε λίγος χώρος, τι έγινε, χάθηκε, δεν υπήρχε πίστη ανάμεσά τους και άρχισαν να σκοτώνονται. Εμφύλιες διαμάχες και κόντρες. Και αυτά μας ακολουθούν ακόμα και σήμερα. Γιατί δεν υπάρχει η αρετή της πίστης. Γιατί την πίστη την έχουν πάει αλλού. Δεν μας τα διδάσκουν σε αυτά τα πράγματα. Άρα λοιπόν όλα εξηγούνται. Και δεν είναι τυχαίο ότι ένα παιδί 18 χρονών που τελειώνει το Λύκειο, όχι απλώς δεν μπορεί να πει μια αρετή, δεν ξέρει τι είναι η αρετή. Τι είναι η αρετή? Οι άνθρωποι, όπως είπαμε, μελέτησαν τη φύση και τον κόσμο και τους θεούς. Τη φύση των θεών. Όταν περιγράψεις τις θεϊκές ιδιότητες ενός τέλειου όντως, ας πούμε, και τις κατανοήσεις και τις κατεβάσεις στο ανθρώπινο επίπεδο, τις μιμείσαι στις ανθρώπινες δικές σου δυνατότητες. Άρα λοιπόν, αρετή είναι η μίμηση των θεϊκών ιδιοτήτων στο ανθρώπινο επίπεδο, το οποίο είναι πεπερασμένο, έχει όρια, το ξέρουμε αυτό. Όμως δεν πάβουμε ποτέ να παλεύουμε για την κατάκτηση όλο ένα και περισσότερο του ηθικού βίου, της αρετής. Είμαστε λοιπόν προκόπτοντες, όπως έλεγαν και οι φίλοι μου οι Στοικοί, προς την αρετή. Αλλά για να πηγαίνουμε προς την αρετή, πρέπει πρώτα απ' όλα να μας τη διδάξουν τι είναι η αρετή. Και ο σκοπός αυτού του βίντεο, που είναι διαφορετικό από τα άλλα και δεν έχουν συνηθίσει οι φίλοι του καναλιού να με βλέπουν και να μιλάω έτσι, είναι για να δείξω πως εγώ, ένας άνθρωπος ο οποίος είμαι πάνω από 40 χρονών, μπόρεσα μέσα σε 40 ώρες να μάθω 25 αρετές απ' έξω. Βέβαια, δεν λέω ότι πρέπει να γίνουμε παπαγάλοι, αλλά μπορούμε να ζούμε σιγά σιγά με τέτοιες έννοιες στη ζωή μας και να τις διδάσκουμε στα παιδιά μας. Είναι άλλο ένας άνθρωπος να ξεκινάει το δρόμο προς την αρετή στα 40 του, στα 50 του και στα 60 του, που θα πάει μέχρι ένα σημείο και με πολλούς κόπους, και άλλο ένα παιδάκι που θα κάτσει με τον παππού, τη γιαγιά, τη μαμά και τον μπαμπά, να του εξηγήσουν τι είναι αυτές οι λέξεις, να κοιμηθεί με αυτές τις έννοιες, να αρχίσει να τις κάνει βίωμά του και να αρχίσει να τις μιμείται. Στην αρχή σαν περιγραφή και μετά να δει εμπράκτος πώς το βοηθάνε στη ζωή του και πώς νιώθει ωραία με τον εαυτό του. Η παιδεία είναι αυτή που θα μας οδηγήσει εκεί. Αλλά έχουμε παιδεία. Και είναι το πρόβλημα. Και αυτό που συνηθίζω να λέω είναι ότι η παιδεία τελικά είναι προσωπική υπόθεση του καθενός. Πρέπει να σταματήσουμε να κρυβόμαστε πίσω από δικαιολογίες του τύπου δεν μου τα μάθανε, δεν φταίω εγώ. Όχι. Να τα μάθεις εσύ στον εαυτό σου και φταίς εσύ που είσαι φαύλος. Να το δούμε και έτσι. Γιατί πρέπει να κρυβόμαστε μονίμως πίσω από μια δικαιολογία? Ορίστε. Προχωράμε. Είμαστε ικανοποιημένοι από την κατάσταση σήμερα? Αν ναι, μείνετε εκεί που είστε. Αν όχι, ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Αυτές ήταν οι 25 αρετές που είχα να πω. Σχόλιο. Το μόνο που έχω να πω είναι σε ορισμένα μακρηγορείς και σε άλλα είσαι λίγο... Ναι, όχι, ήθελα να το κάνω έτσι. Εντάξει, άμα το έχει έτσι συγκεκριμένα. Γιατί άμα μακρηγορήσω σε όλα... Όχι, βέβαια να το...
Αλλά είναι κάποιες θεμελιώδεις αρετές. Εγκράτεια, δικαιοσύνη, δεν μπορεί να με ακρηγορήσει. Υπερηφάνεια. Η πιο Υπερηφάνεια. σημαντική είναι η υπερηφάνεια. Ξέρεις γιατί? Έχεις δίκιο που το πεις, γιατί είναι παρεξηγημένη σήμερα. Γιατί ακόμα και στην αγγλική pride, όταν το λες Στα δηλαδή, αριστερικά είναι σι, είναι αμαρτία. είναι σύν, είναι αμαρτία. Είναι μία από τις βασικές αμαρτίες. Πρέπει να είσαι το αντίθετο. Εντάξει, τώρα οι αρετές με του Βλάσιου, όπως το ο Βλάσιος έλεγε, η ταπεινότητα και η ταπεινοφροσύνη είναι το αντίθετο της υπερηφάνειας. Δηλαδή πήραν την υπερηφάνεια και την αντιστρέψανε και δημιουργήσανε την ταπεινότητα. Όπως το δαίμονα και όλα αυτά. Αυτό που νομίζω όταν έχει ξεκινήσει την πρώτη φορά, την πρώτη αρετή, Καρτερία. καθένα τις καλύτερες. Μετά την τρίτη, τέταρτη φορά που το έκανες, το πήγες διπλάσιο χρόνο. Άκουσε το μια φορά. Ίσως το χρειάζεται να το ξαναγράψεις αυτό. Την πρώτη. Δηλαδή να κρατήσουμε την πρώτη. Την πρώτη φορά που έκανες Ναι. για την καρτερία, Και μετά το σβήσαμε και ξανακάτσαμε. Ναι, ποια σ' άρεσε καλύτερα. το πρώτο. Το λίγο. Πρώτο, το Μόνο δεύτερο. γιατί- Δεν ήταν λίγο, ήταν αρκετό. Απλώς αυτό που τελικά γράψαμε, νομίζω πήγε λίγο παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε. Νομίζω, η γνώμη μου αυτή. Για όλες λες τώρα. Όχι, ρε, μόνο για την Για την πρώτη. καρτερία. Γιατί. Ναι, ναι, Θα το σωστά. δω, το δω. Βγήκε καλά. Η πρώτη φορά η καρτερία βγήκε πολύ καλά. Ναι. Όχι, μετά βγήκε καλά. Απλώς λίγο παρεκτράπεις και άρχισες να τα ακούσεις για να καταλάβεις τι εννοώ. Ναι, θα τα ακούσεις και από Κοίταξε μόνος να σου. δεις τώρα. Αυτό που θέλω να πω, θα το πω τώρα έτσι. Όταν ξεκίνησε αυτό το κανάλι, πριν σχεδόν 5 χρόνια, η φιλοσοφία του καναλιού, που το σκέφτηκα από την αρχή σαν στρατηγική να το κρατήσω, είναι να μην φαίνομαι. Και είναι και να μην μπω και το όνομά μου. Για 2 λόγους βασικούς. Να μην φαίνομαι εγώ, γιατί δεν έχω την ανάγκη πρώτον της αυτοπροβολής, και δεύτερον, το να επικεντρώνεται ο άνθρωπος που ακούει σε αυτά που λέω. Γιατί δεν έχει σημασία το ποιος το λέει, είναι η εικόνα που συνοδεύεται με ήχο. Θεωρώ ότι είναι καλύτερα έτσι διδακτικά. Και δεύτερον, διάλεξα και άλλο όνομα, τον Νέστορας, γιατί δεν ήθελα να ταυτιστώ και να ταυτίσω μάλλον τον εαυτό μου με ό,τι παρελθόν μπορεί να έχω, με τον άνθρωπο που έχει μπει στο ρόλο του Έλληνα, του διδασκάλου, και γίνεται όλο ένα και καλύτερος. Και οποιοδήποτε κάθεται πίσω από αυτό το μικρόφωνο και μιλάει για αυτές τις ιδέες, ελληνική ιστορία και αρετή, στην ουσία μπορεί να είναι και αυτός ένας Νέστορας. Μόνο μπορεί να διαλέξει ένα άλλο όνομα. Στην ουσία το όνομα τι κάνει? Σε βάζει στο αξιακό σύστημα που έχει δημιουργήσει αυτό το όνομα. Σαν να λέει σήμερα, άμα σου συστήνεται ένα σήμερα εδώ στη Νέα Υόρκη σαν Μοχάμετ, τι καταλαβαίνεις? Ότι είναι Έλληνας? Ή σαν να σου λέει Μπίμπατ, ξέρω εγώ, μπορεί να είναι Ινδός, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Ή Ντέιβιτ, ο Δαβίδ, τι είναι αυτός? Έτσι λοιπόν, για να κάνουμε και στην πράξη μία σύνδεση με το παρελθόν, κάτι που μας το στερήσανε, φτιάχνουμε όχι μόνο το εσωτερικό, αλλά και το περιτύλιγμα. Τώρα αυτό που έγινε εδώ για μένα ήταν δύσκολο. Εγώ δεν μου αρέσει να κάθομαι μπροστά σε κάμερες, το ξέρετε. Αλλά ήταν και απαραίτητο. Για να δείξω για το παραδείγματος κάποια πράγματα. Θα το κάνει κάποιος οπωσδήποτε. Και δεν είναι εύκολο καθόλου. Δηλαδή, εγώ ούτε για αστείο δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Δεν έχω την αυτοπεποίθηση, ούτε πρέπει να το μάθεις αυτό. Ναι, εντάξει, αυτός έχει και πολλές ώρες. Βέβαια, πάντα είναι πίσω από το μικρόφωνο και μπροστά δεν είναι η φάτσα του, είναι ένα βίντεο να πούμε και είναι αλλιώς. Εντάξει, αυτό είναι σωστό. Αλλά δεν είναι τίποτα μέχρι να πάρεις τον αέρα της υπόθεσης. Ναι, αλλά δεν θέλω να πάρω τον αέρα. Πρέπει να είναι. Δεν ξέρεις, μπορεί ο κόσμος να το ζητήσει. Θα δούμε. Κοίτα, η αρχική σκέψη ήταν να κάνω μια ξερή αφήγηση των ορισμών. Ναι. Αλλά μετά λέω τώρα αυτό είναι παπαγαλία. Εμείς θα το πολεμήσουμε αυτό. Εμείς θα να πούμε και 2 λέξεις. Αλλά να πεις τώρα 2 λέξεις, 3 λέξεις για 25 αρετές. too much. Ήταν κανένα 2. Κοίταξε, αυτό που αναφέρθηκε σε ποια ήταν με την Αντιγόνη. Εντάξει, αυτό ήταν που τράβηξε. Αλλά δεν ήταν Και αυτό άστοχο. πράγμα, Δεν ήταν άστοχο, δεν μπορεί να πει ότι ήταν άστοχο. Δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη. Θεϊκό δίκαιο, θετό δίκαιο. Δηλαδή, Είναι πολύ σημαντική. άμα δεν πεις εκεί 2 λέξεις, Όχι, ο άλλος όχι, θα σου πει πρέπει τώρα να- τήρηση αυτό- των νόμων. Τήρηση των νόμων, μα ο νόμος είναι άδικος, τι κάνω? Είναι Χριστό Τι αυτό, κάνεις? Χριστός. Ταυτίζεσαι με τον αιώνιο νόμο. Δηλαδή αυτό που πάντα θα μένει, γιατί ο άνθρωπος είναι περασμένος. Και οι κοινωνίες αλλάζουν, οι νομοθέτες αλλάζουν. Και άμα βρεθεί ένας παλαβός τώρα στα πράγματα, τι θα κάνουμε δηλαδή τώρα? Και άμα βγει ένας νόμος που πει ότι κόψτε όλα τα δέντρα, το κάνεις?
Δεν το κάνεις. Το λέει ο νόμος. Δεν με νοιάζει. Πάνε να λέει ότι θέλει ο νόμος. Το κάνανε στο Μεσαίωνα γιατί θεωρούσαν ότι εκεί μέσα ζούσαν Ήταν οι δαίμονες. δαίμονες. Ποιοι δαίμονες? Οι Έλληνες δαίμονες. Οι νύμφες. Κόψαν τα δάση τότε γύρω από την Κωνσταντινούπολη εκεί πέρα όλα. Και στην Πελοπόννησο. Και στην Πελοπόννησο. Γιατί ζούσαν οι νύμφες και τα. Είσαι εντάξει, μια χαρά πας. Καλά πήγε. Όχι, μια χαρά, μια χαρά. Απλώς Πήγε να μου φύγει το τρακ. το Εντάξει, τι. Στην καφετέρια καλά τα λέμε. Εδώ είναι το πρόβλημα. Ίσως να ήταν στην καφετέρια να τα γράφαμε. Πάλι θα είχαμε τώρα γιατί θα τα γράφαμε. Έτσι. Έξω μπορεί να σου παίρνει καλύτερο αέρα. Θα το δούμε το έξω. Έτοιμος. Δεν είναι ηλία τώρα που με κάνεις και γελάω να πούμε. Έγινε να γελάσει. Λοιπόν, πάμε. Ναι. Καρτερία. Δεν θα μου πεις έτοιμος. Α, θες πήγε. Και κάπου εδώ τελειώνει αυτό το βίντεο. Συγχωρέστε μου κάποια τεχνικά λάθη αν γίνανε γιατί δεν είμαι συνηθισμένος να μιλώ μπροστά σε κάμερα. Ήταν πρώτη φορά. Ευχαριστούμε εδώ τους φίλους. Είναι από την παρέα της Νέας Υόρκης που σας λέω συνέχεια στα βίντεο μου. Ευχαριστώ τους φίλους που με βοήθησαν και εύχομαι καλή συνέχεια σε όλους και υγεία πνευματική και σωματική. Τελειώσαμε.